μια ιστοριούλα. Μικρή ιστοριούλα. Από την Αγιάννα στο Άγιον Όρος. Είχαμε πάει να λειτουργηθούμε με μια παρέα παιδιών στο εκκλησάκι που είναι στα κημητήρια της Αγίας Άννας. Εκεί είναι ένας φιλαράκος μου μοναχός, ο Γερογεράσιμος, τι υπέροχο καλοκαίρι είναι, φιλαράκι μου, το αγαπώ πολύ. Πιστεύω ότι και αυτός μου αγαπάει πολύ. Είχαμε πάει λοιπόν, τελειώνει η Θεία Λειτουργία, υπέροχη λειτουργία, πάντα στο Άγιον Όρος χαίρεσε τη λειτουργία και μας φέρνει τις κάρες το κρανίο από τρεις μοναχούς να προσκυνήσουμε. Βλέπω εγώ τον έναν Παπασάβασο πνευματικός. Ήταν αυτός που είχα διαβάσει τα πρώτα βιβλία για αγιορείτες μοναχούς, όταν ήμουν μαθητής. Ωραία, λέω, Παπασάβας, νάτος ο Παπασάβας. Το προσκυνάω, ευωδίαζε λίγο, όπα χάρηκα, λέω, άντε μωρέ, έτσι τον ήξερα κι εγώ ότι ήταν Αγία Ψυχή ο Παπασάβας. Τον αφήνει, λέμε δυο λόγια και με τον Γερό Γεράσιμο και μετά φεύγουμε, θα πηγαίναμε εμείς να προσκυνήσουμε προς την Μικρά Αγία Άννα και τα ασκητήρια που είναι έξω μέχρι τους Δανειλαίους. Πηγαίνοντας λοιπόν την ανηφόρα να φτάσουμε πάνω στο πέρασμα για τη Μικρά Αγία Άννα, μπροστά ένα από τα παιδιά γυρίζει και μου λέει, Χρήστο, δεν ήμουνα τότε παπάς, Χρήστο, ευωδιάζει, τι ευωδία είναι αυτή, πω, τι ευωδία, Θεέ μου, είναι αυτή, δεν την αντέχω. Παλέω εγώ, τι είναι αυτά τώρα, εγώ δεν τα πολύ ξέρω και όλα σε αυτά. Φτάνουμε λοιπόν και όλοι και βλέπω όντως ευωδία, ο κτόπος όλος. Κοιτάω προς την άλλη μεριά και τι να δω. Το ερυπωμένο καλυβάκι του Παπασάβα του Πνευματικού. Μας τρέλανε όση ώρα καθίσαμε εκεί. Δεν μπορέσαμε πολύ να πλησιάσουμε γιατί είναι γεμάτο βατσινιές γύρω-γύρω, ακατοίκητο πλέον ερείπιο. Τα απολαύσαμε, προσκυνήσαμε και φύγαμε. Και όταν μετά από 2-3 ώρες γυρίσαμε, είχα την απορία. Λέω, θα ξαναευωδιάσει, μωρέ. Δεν ευωδίασε. Μας είπε το Γιά ο Άγιος, μας έδειξε την παρουσία του και γυρίσαμε πίσω. Ξέρετε, στο όρος ευωδιάζει σε πολλές μεριές. Είναι πολλά τα αγιασμένα καλογέρια του Αγίου Όρους. Μην νομίζετε ότι είναι αυτοί οι 2, 3, 4, 5 που εμείς ονοματίσαμε Αγίους στην εποχή μας. Έχει Αγίους και στο όρος και εδώ έξω έχει Αγίους που ευωδιάζει η καρδούλα τους. Άλλους τους φανερώνει ο Θεός και άλλοι μένουν κρυφοί για να εύχονται και να προσεύχονται ταπεινά για όλους μας. Αν βρείτε τη ζωή του Παπασάβα του Πνευματικού, είναι εκδόσεις Οροπού Παράκλητος, να τη διαβάσετε. Όλες τις σύγχρονες αγιορείτικες μορφές να τις διαβάσετε. Είναι μια σειρά βιβλίων και θα δείτε εκεί αγιοσύνες, απλότητα, καθαρότητα, άσκηση, ταπείνωση, αγάπη. Ατελείωτη. Thank you.